έχει μπει στην τελική ευθεία το νούμερο 263, ο αθλητής Χαγιάτο Κόκκι από την Ιαπωνία. Παρακαλείται ο Πρόεδρος Νομικού Προσώπου Αθλητισμού, Πολιτισμού και Περιβάλλοντος, κύριος Γιωργάκης Μάριος, να κάνει την απονομή. Και ο αθλητής Φου Χαν Κι από την Ταϊβάν. Φου Χαν Κι. Μιν Τσου Λου από την Ταϊβάν. Ο Αντιπρόεδρος Αθλητικού Οργανισμού Δήμου Σπαρτιατών, κ. Αρφανός, θα κάνει την απονομή. Ανοίξτε το δρόμο παρακαλώ, καθώς έρχεται κι άλλος αθλητής. Είναι ο Άντρας Λό από την Ουγγαρία. Άντρας Λό από την Ουγγαρία. Παρακαλείται για την απονομή ο κύριος Κανακάκος Χρήστος, Δημοτικός Σύμβουλος. Άκουσε το αγόρι μας. Να το μωρέ, ήρθε. Δίπλα, όχι δίπλα. Βασίλη.
Και ο Πραντάς Χουάν Κάρλος, Γάλλοι, όλοι τους. Συγχαρητήρια. Τριακοστός πρώτος και 32ος αθλητής που τερματίζει. Παρακαλούνται για την απονομή οι Δημοτικοί Σύμβουλοι Μπουγάδης Χριστός, Κονίδης Γεωργίος και η Περιφερειακή Σύμβουλος Βαρβάρα Λιμώνου. Ένα βήμα. Σας παρακαλώ εκενώστε το χώρο, διότι οι αθλητές έρχονται απανωτά. Και είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε δύο Έλληνες. Το Σπαρτιάτη Δημόπουλο Γιάννη και τον Αποστολόπουλο και τον Σπύρο Σπυρόπουλο. Πιο δυνατό σας χειροκρότημα. Και κάντε χώρο, σας παρακαλώ. Εκενώστε το χώρο για να περάσουν οι αθλητές. Σας παρακαλώ, εκενώστε το χώρο να μπορέσουν να περάσουν οι αθλητές. Σας παρακαλώ κάντε άκρη, διότι έρχονται και άλλοι αθλητές. Σπύρος Σπυρόπουλος και Δημόπουλος Γιάννης. Παρακαλούνται για την απονομή ο Δημοτικός Σύμβουλος Καλμύρης Ιωάννης και ο Πρόεδρος Αθλητικού Οργανισμού κ. Καράτζελης Λεωνίδας.
Σας παρακαλώ εκενώστε το χώρο καθώς πλησιάζει και ο αθλητής Σέκερ Μπέιγιαν από την Ολλανδία. Σας παρακαλώ φύγετε από το χώρο του αγάλματος, καθώς πλησιάζουν και άλλοι αθλητές στον τερματισμό. Καταφτάνει Σέκερ Μπέιγιαν από την Ολλανδία. Σας παρακαλώ φύγετε από το χώρο του αγάλματος. Σας παρακαλώ απομακρυνθείτε από το χώρο του αγάλματος. Παιδιά, ο Γιάννης ο Δημόπουλος, θέλω να τον ευχαριστήσω πραγματικά, γιατί αυτό που ζήσαμε σήμερα είναι απερίγραπτο και το γεγονός ότι μπορέσαμε να σας κάνουμε να χαρείτε ήταν για εμάς δηλαδή κάτι το συλλογιστικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστούμε όχι μόνο για σήμερα, αλλά για όλο αυτό το μήνα που ενδιαφερθήκατε και ασχοληθήκατε με το Σπάρταθλον. Αυτό πρέπει να είναι το Σπάρταθλον και έχουμε έτσι να είναι το Σπάρταθλον. Ωραία, να είστε καλά. Παρακαλείτε για τη βράβευση του αθλητή Σέκερ Μπέιγιαν να έλθει ο Δημοτικός Σύμβουλος κύριος Γιάννης Σουμάκης. Και σας παρακαλώ απομακρυνθείτε από το χώρο του αγάλματος και κενώστε το χώρο διότι έρχονται αθλητές. Σας παρακαλώ, απομακρυνθείτε από το χώρο που τερματίζουν οι αθλητές. Βοηθήστε τους να τερματίσουν. Κάντε χώρο. Πλησιάζει και ο αθλητής Νακασίμα Τογιοχίτσα από την Ιαπωνία. Νακασίμα Τογιοχίτσα, ο Ιάπωνας. Παρακαλείται ο κύριος Μπουγάδης Χρήστος, Δημοτικός Σύμβουλος, να κάνει τη βράβευση στον αθλητή. 33-50-58. Πλησιάζει και ο αθλητής Ικέντα Μασάση από την Ιαπωνία. Και πίσω του αναμένεται να τερματίσει σε λίγα λεπτά άλλος ένας Έλληνας, Αποστολόπουλος Ιωάννης.
Σας παρακαλώ, εκενώστε το χώρο. Αφήστε διάδρομο να περάσουν οι αθλητές. Η Κέντα Μασάση, ο Ιάπωνας. Παρακαλείται για την βράβευση ο Δημοτικός Σύμβουλος κ. Χριστοφυλάκος Παναγιώτης. Τώρα έχει μπει στην τελική ευθεία άλλος ένας Έλληνας, ο Αποστολόπουλος Ιωάννης. Παρακαλώ, ανοίξτε το διάδρομο. Αποστολόπουλος Ιωάννης, το χειροκρότημά σας. Τερματίζει ο Αποστολόπουλος Ιωάννης. Παρακαλείται ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Παρορείου, Φεργατής Σταύρος, για την απονομή. Σταύρο, κύριε, να σε βλέπουμε. Θα σου φέρω τη μικρή καμερού. Αυτό είναι high definition. Σε αυτό το σημείο, με δική μου πρωτοβουλία, θα ήθελα να δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα και στους άλλους σπαρτιάτες αθλητές που συμμετείχαν φέτος στο Σπάρταθλο και έκαναν αυτή την υπεράνθρωπη προσπάθεια, και είναι ο Δασκαλόπουλος Νίκος, Μαρκάτου Στέλλα, Χρήστος Μασούρας και Μαλτέζος Γιάννης.